σε αυτό το σημείο να απευθυνθώ στους συναδέλφους της Νέας Δημοκρατίας. Κύριοι συνάδελφοι, οι περισσότεροι πιστεύετε ότι με τις ρυθμίσεις αυτές του νομοσχεδίου εκπληρώνετε μια από τις υποχρεώσεις σας απέναντι στους ψηφοφόρους σας. Ότι εκαθαρίζετε το πασοκικό κράτος. Ότι αυτή η υπόθεση αφορά ένα στενό κύκλο κομματικών στελεχών. Αυτών που φεύγουν και αυτών που έρχονται. Ευτυχώς όμως για την ελληνική κοινωνία. Δυστυχώς για τη Νέα Δημοκρατία δεν είναι έτσι, κύριε συνάδελφοι. Η ελληνική κοινωνία έκανε τεράστια βήματα τις τελευταίες 2 δεκαετίες. Διένυσε μια τεράστια ιστορική διαδρομή. Είναι μια διαδρομή που σας ξεπερνά και μας ξεπερνά όλους. Είναι μια προοδευτική διαδρομή την οποία εμείς στηρίξαμε και η ελληνική κοινωνία με όλες τις δυνάμεις κατοχύρωσε. Είναι μια διαδρομή που εσείς από ό,τι φαίνεται αγνοείτε, κύριοι της Νέας Δημοκρατίας. Είναι μια διαδρομή που δεν μας γυρίζει πίσω. Δεν γυρίζει την ελληνική κοινωνία ούτε στις εποχές του Δελιγιάννη, ούτε στις εποχές του εθνικού δικασμού, ούτε στις εποχές που στο κράτος λειτουργούσε παρακράτος. Αυτό είναι κάτι που θα το συνειδητοποιήσετε πολύ καλά όταν αυτό το νομοσχέδιο θα επιχειρήσετε να το εφαρμόσετε.